Οι δύο χιονάνθρωποι και το σημείωμα. Ήταν μια κρύα νύχτα του Δεκεμβρίου, μια εβδομάδα πριν από τα Χριστούγεννα. Η οικογένειά μου περνάει πάντα τα Χριστούγεννα στο καλοκαιρινό μας σπίτι, στο Χάμπτονς, στη Νέα Υόρκη. Τις γιορτές είναι σχεδόν πάντα ήσυχο αυτή την εποχή του χρόνου, καθώς μεγάλο μέρος των ακινήτων εκεί ανήκει σε πλούσιους ανθρώπους που έχουν σπίτι και σε κάποιο ορεινό προορισμό, οπότε προτιμούν να ταξιδέψουν εκεί. Ο πατέρας μου και εγώ φτάσαμε πρώτοι στο σπίτι πριν από την υπόλοιπη οικογένεια, γιατί η μαμά μου και η αδερφή μου είχαν ακόμα δουλειά μέχρι και το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ο πατέρας μου ήταν συνταξιούχος τότε και το σχολείο είχε τελειώσει για τις χειμερινές διακοπές, οπότε θέλαμε απλώς να πάμε νωρίτερα στο σπίτι μας. Όλοι έχουμε τα δικά μας υπνοδωμάτια σε αυτό το σπίτι, το οποίο βρίσκεται σε έναν ήσυχο δρόμο, ο οποίος καταλήγει σε αδιέξοδο. Ο πατέρας μου άναψε τη θέρμανση, το νερό και όλα τα υπόλοιπα πράγματα που πάντα πρέπει να φροντίζει όταν επιστρέφουμε για πρώτη φορά μετά από μήνες. Εγώ έφερα και το PlayStation μαζί μου για να παίζω στο δωμάτιό μου και το μεγαλύτερο μέρος της πρώτης μέρας το πέρασα ήσυχα, παίζοντας παιχνίδια. Το πρώτο εκείνο βράδυ ξέσπασε μια μεγάλη χιονοθύελλα. Άλλος ένας λόγος που θέλαμε να έρθουμε νωρίτερα για να προλάβουμε τις κακές συνθήκες στους δρόμους που θα ακολουθούσαν για μέρες μετά την καταιγίδα. Το επόμενο πρωί, όταν ξύπνησα και πήγα στην κουζίνα, ο πατέρας μου με ρώτησε πότε έφτιαξα έναν χιονάνθρωπο. Του απάντησα «Τι εννοείς?» Μου είπε «Τον χιονάνθρωπο στην πίσω αυλή». Πλησίασα αργά στο παράθυρο και είδα πως έξω υπήρχε σχεδόν μισό μέτρο φρέσκο χιόνι. Κι όμως στη μέση της αυλής στεκόταν ένας χιονάνθρωπος. Δεν έμοιαζε πρόχειρος. Τα ξύλινα χέρια του ήταν σηκωμένα ψηλά. Βέβαια το χειρότερο ήταν το πρόσωπό του. Τα μάτια και το χαμόγελο ήταν σκαλισμένα βαθιά στο χιόνι και κοιτούσαν κατευθείαν προς το παράθυρο. Προς εμάς. «Δεν τον έφτιαξα εγώ», του είπα χαμηλόφωνα. Ο πατέρας μου δεν ασχολήθηκε παραπάνω και προσπάθησε να το πάρει αψήφιστα. «Μάλλον τα παιδιά των γειτόνων», είπε. Νόμιζε ότι ήταν μια αθώα φάρσα και το ίδιο σκέφτηκα κι εγώ. Το επόμενο βράδυ όμως τα πράγματα πήραν άσχημη τροπή. Εκεί που κοιμόμουν στη μέση της νύχτας, ένας βαρύς κοφτός γδούπος είχε χτυπήσει το παράθυρό μου. Τρομοκρατήθηκα και η καρδιά μου άρχισε να χτυπάει τόσο δυνατά που νόμιζα πως θα με προδώσει. Τράβηξα τα σκεπάσματα πάνω από το κεφάλι μου και έμεινα ακίνητος, κρατώντας την αναπνοή μου. Ύστερα από λίγα λεπτά προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι ήταν απλώς χιόνι που έπεσε από τη σκεπή. Σηκώθηκα και με τρεμάμενα χέρια τράβηξα λίγο την κουρτίνα για να δω έξω. Και τότε ούρλιαξα, γιατί για μια στιγμή νόμιζα πως ένας άνθρωπος στεκόταν έξω από το παράθυρό μου. Αλλά είχα κάνει λάθος. Ήταν ένας δεύτερος χιονάνθρωπος, τοποθετημένος τόσο κοντά που σχεδόν άγγιζε το τζάμι. Αυτός δεν χαμογελούσε. Το στόμα του ήταν χαραγμένο σε ένα βαθύ, θυμωμένο συνοφρίωμα, σαν να ήταν εξοργισμένος που τον κοιτούσα. Τα μάτια του ήταν στραμμένα καρφωτά πάνω μου. Δεν υπήρχε καμία αμφιβολία. Αυτός ο χιονάνθρωπος είχε στηθεί εκεί επίτηδες. Φώναξα τον πατέρα μου και ήρθε τρέχοντας. Μόλις είδε έξω, το πρόσωπό του σκοτίνιασε. Δεν είπε πολλά, μόνο ότι το πρωί θα μιλούσε με τους γείτονες. Εκείνο το βράδυ δεν ξαναμπήκα στο δωμάτιό μου. Κοιμήθηκα στο δωμάτιο της αδερφής μου, με το φως αναμένο. Το επόμενο πρωί ο πατέρας μου πήγε στο διπλανό σπίτι και χτύπησε το κουδούνι, αλλά δεν ήταν κανείς στο σπίτι. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα στον γκαράζ, πράγμα που σήμαινε ότι δεν βρίσκονταν καν στην πόλη. Αυτό ήταν το μοναδικό κοντινό σπίτι σε μας που είχε παιδιά, οπότε αυτό δεν βοήθησε καθόλου να εξηγηθεί η κατάσταση. Για 5 ή 6 συνεχόμενες μέρες δεν συνέβη τίποτα άλλο, μέχρι τη νύχτα της παραμονής των Χριστουγέννων.
Οι χιονάνθρωποι παρέμεναν εκεί, ακίνητοι, μέχρι που κάποια στιγμή εξαφανίστηκαν. Παρόλα αυτά, κάθε βράδυ ένιωθα το ίδιο πράγμα, ότι κάποιος στεκόταν έξω από το σπίτι και μας παρακολουθούσε μέσα από το σκοτάδι. Την παραμονή των Χριστουγέννων, το σπίτι γέμισε κόσμο. Θείοι, ξαδέρφια, παππούδες, γιαγιάδες, γέλια, φωνές, μυρωδιές από τα φαγητά. Για λίγο είχα ξεχάσει αυτό που είχε συμβεί με τους χιονάνθρωπους. Λίγο πριν ξεκινήσουμε όλοι μαζί το φαγητό, ακούστηκε χτύπος στην πόρτα. Όχι από το κουδούνι, αλλά ένα χτύπημα αργό πάνω στην πόρτα. Δεν περιμέναμε κανέναν άλλον και άρχισα να ανησυχώ. Ο πατέρας μου σηκώθηκε και πλησίασε την πόρτα. «Ποιος είναι?» φώναξε. Από την άλλη πλευρά ακούστηκε μια φωνή χαμηλή, κουρασμένη, σχεδόν σπασμένη. «Σας παρακαλώ, αφήστε με να μπω, χρειάζομαι βοήθεια». Στην πόρτα μας δεν υπάρχει ματάκι, ούτε κάποιο παράθυρο κοντά για να μπορέσουμε να δούμε ποιος στεκόταν εκεί έξω. Ο πατέρας μου ρώτησε τι συνέβη και η φωνή απάντησε «Δεν έχω κανέναν να περάσω τα Χριστούγεννα μαζί του και έξω έχει τόσο κρύο. Σας παρακαλώ, βοηθήστε με». Κοιταχτήκαμε όλοι μεταξύ μας, αμίλητοι, και τότε ο πατέρας μου ύψωσε τη φωνή του και του είπε να φύγει αμέσως, αλλιώς θα καλούσαμε την αστυνομία. Το άτομο από την άλλη πλευρά της πόρτας, με μια φωνή ήσυχη αλλά γεμάτη απογοήτευση, είπε «Εντάξει, θα φύγω. Παρακαλώ, μην καλέσετε την αστυνομία». Η πόρτα μας δεν άνοιξε ποτέ. Ακούσαμε βήματα αργά και βαριά πάνω στο χιόνι και κάποια στιγμή σιωπή. Αμέσως συνδέσαμε αυτό το περιστατικό με τους ανατριχιαστικούς χιονάνθρωπους. Ξέραμε ότι έπρεπε να υπάρχει σχέση και είχαμε δίκιο. Το πρωί των Χριστουγέννων υπήρχε ένα σημείωμα κολλημένο στην εξώπορτα. Το χαρτί ήταν ελαφρώς υγρό, σαν να είχε μείνει εκεί όλη τη νύχτα. Έλεγε, όσο θυμάμαι καλύτερα, «Απλώς ήθελα να περάσω λίγη ώρα διασκεδάζοντας. Έφτιαξα τους χιονάνθρωπους για το αγόρι στο σπίτι. Δεν έχω κανέναν να περάσω τις γιορτές μαζί του. Πονάω». Χωρίς κανένα όνομα από κάτω. Με τον έναν ή τον άλλον τρόπο πιστεύω ότι όποιος στάθηκε έξω από την πόρτα μας, άφησε εκείνο το σημείωμα και έφτιαξε εκείνους τους δύο χιονάνθρωπους, ήταν ψυχικά άρρωστος ή ασταθής. Σίγουρα όχι ένας μοναχικός άνθρωπος. Είναι πολύ απίθανο να ήταν απλώς ένα αστείο, δεδομένου ότι ήρθε μέχρι την εξώπορτά μας. Πιστεύω ότι ήταν επικίνδυνος και ακόμα κι αν δεν ήταν από τη φύση του επιθετικός, το γεγονός και μόνο ότι έκανε όλα αυτά αρκεί για να θεωρηθεί κάποιος που κανείς μας δεν θα ήθελε ποτέ να συναντήσει. Το δάσος ήξερε το όνομά μου. Αγόρασα ένα μικρό σπίτι μαζί με τον αδελφό μου, τον Τζόρτζ, πριν από μερικά χρόνια. Τον πρώτο χρόνο που ζούσαμε στο σπίτι, αποφασίσαμε να μαζευτούμε εκεί τα Χριστούγεννα, κυρίως για να δει η οικογένειά μας το σπίτι και για να βρεθούμε όλοι μαζί για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό. Δεν είμαστε και μεγάλη οικογένεια, οπότε ήμασταν εγώ, ο αδερφός μου, οι γονείς μας, η θεία και ο θείος μας, ο ξάδελφος καθώς και η αδελφή μας με τους δύο ανιψιούς μας. Η αδερφή μας ήρθε πρώτη με τους ανιψιούς και τον σύζυγό της για να βοηθήσει με το φαγητό και τις προετοιμασίες. Μαζί τους έφεραν και το σκύλο τους, τη Μίκα. Επειδή ζούσαν 2 ώρες μακριά, θα έμεναν το βράδυ στο σπίτι. Η υπόλοιπη οικογένεια ζούσε σε απόσταση μικρότερη της 1 ώρας, οπότε δεν θα έμεναν. Άλλωστε το σπίτι δεν είχε και πολύ χώρο για επιπλέον άτομα που θα διανυκτέρευαν. Κατά τη διάρκεια του χριστουγεννιάτικου δείπνου, κάποια στιγμή η συζήτηση πήρε μια περίεργη τροπή. Αναφέραμε τις πρόσφατες δολοφονίες στην περιοχή μας, σώματα που είχαν βρεθεί μέσα στο δάσος, όχι μακριά από το σπίτι. Η μητέρα μου και η αδερφή μου μας ζήτησαν να σταματήσουμε. Δεν ήταν συζήτηση για Χριστούγεννα. Δεν επιμείναμε. Αργότερα, αφού το δείπνο είχε τελειώσει,
Ήπιαμε όλοι μαζί λίγο κρασί στο σαλόνι, με μια χριστουγεννιάτικη ταινία να παίζει στο βάθος, καθώς συζητούσαμε για διάφορα θέματα. Μετά από μερικές ώρες, η οικογένεια άρχισε σιγά σιγά να φεύγει, μέχρι που μείναμε μόνο εγώ και ο αδερφός μου, η αδερφή μου, ο σύζυγός της και τα παιδιά τους. Τα παιδιά πήγαν για ύπνο πριν από εμάς. Εμείς οι 4 μείναμε ξύπνοι λίγο ακόμα, πίνοντας περισσότερο κρασί. Η κοπέλα μου ήρθε μετά τις 10 για να περάσει το υπόλοιπο της νύχτας μαζί μου, αφού όλη η δική της οικογένεια είχε ήδη πάει σπίτι. Τελικά η χριστουγεννιάτικη νύχτα τελείωσε και ήρθε η ώρα να κοιμηθούμε. Στη μέση της νύχτας ξύπνησα από την κοπέλα μου που με ταρακούνησε. Το δωμάτιο ήταν ακόμα σκοτεινό. Μισοκοιμισμένος κοίταξα το ρολόι δίπλα στο κρεβάτι και έγραφε 2 και κάτι τα ξημερώματα. Ρώτησα την κοπέλα μου που με κρατούσε από τον ώμο και έτρεμε ποιο ήταν το πρόβλημα και μου ψιθύρισε «Άκου». Τότε άκουσα τη Μίκα στο διάδρομο να γρυλίζει. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και βγήκα στον διάδρομο για να δω τι συνέβαινε. Στο βάθος του διαδρόμου είδα την πίσω πόρτα του σπιτιού ορθάνυχτη και ένα ρεύμα παγωμένου αέρα άρχισε να με χτυπάει στο πρόσωπο. Η Μίκα κοιτούσε προς την πόρτα. Έλεγξα αν υπήρχε κανείς εκεί έξω και καθώς στεκόμουν στην πίσω πόρτα άκουσα τη φωνή του αδερφού μου να φωνάζει το όνομά μου από το σκοτάδι έξω. Η φωνή του ερχόταν από το δάσος. Ακουγόταν μακρινή, αλλά καθαρή, πολύ καθαρή. Ανησύχησα ότι είχε μπλέξει κάπου ή ότι χρειαζόταν βοήθεια. Γύρισα τρέχοντας στο δωμάτιό μου για να το πω στην κοπέλα μου και καθώς φορούσα τα παπούτσια και το παλτό μου, βγήκα έξω με έναν φακό. Υπήρχε ένα λεπτό στρώμα χιονιού στο έδαφος, αρκετό για να φαίνονται πατημασιές που οδηγούσαν από την πίσω πόρτα κάτω από το πίσω κατάστρωμα προς το δάσος. Φώναξα δυνατά το όνομα του Τζόρτζ. Άκουσα τη φωνή του να φωνάζει πίσω το δικό μου όνομα. Τίποτα άλλο. Ήμουν σίγουρος ότι βρισκόταν στο δάσος, αλλά παράξενα καθώς προχωρούσα, τα ίχνη άρχισαν σιγά σιγά να ξεθοριάζουν και γίνονταν όλο και πιο δύσκολα να τα δω, μέχρι που εξαφανίστηκαν, σαν να μην υπήρξαν ποτέ. Φώναξα με όλη μου τη δύναμη. «Πού είσαι, τι συμβαίνει?» Για άλλη μια φορά άκουσα τη φωνή του Τζόρτζ να φωνάζει απλώς το όνομά μου. Στην ίδια απόσταση όπως πριν. Ούτε πιο μακριά, ούτε πιο κοντά. Άρχισα να νιώθω άβολα, γιατί κατάλαβα ότι είχα αρχίσει να απομακρύνομαι περισσότερο από το σπίτι και δεν ήθελα σίγουρα να χαθώ στο δάσος, μέσα στη νύχτα. Τελικά προσπάθησα να καλέσω τον Τζόρτζ στο κινητό του, αλλά δεν απάντησε. Έκανα λίγα βήματα ακόμα στο δάσος, αλλά τότε οι φωνές του Τζόρτζ σταμάτησαν. Όσο κι αν φώναζα μέσα στο δάσος, επικρατούσε απόλυτη σιωπή. Ούτε καν ο ήχος ενός εντόμου μέσα στο παγωμένο κρύο. Μόνο ο ήχος του ελαφρού αέρα. Και ξαφνικά χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήλπιζα ότι ήταν ο Τζόρτζ, αλλά ήταν η κοπέλα μου. Το σήκωσα και μου είπε πως ο Τζόρτζ είναι στο υπνοδωμάτιό του αυτή τη στιγμή και κοιμόταν. Πάγωσα, γιατί όλο αυτό δεν έβγαζε κανένα νόημα. Άκουγα τη φωνή του όλο αυτό το διάστημα μέσα στο δάσος. Της ζήτησα να ελέγξει αν και ο σύζυγος της αδελφής μου βρισκόταν ακόμα σε έναν από τους καναπέδες κρεβάτια. 30 δευτερόλεπτα αργότερα μου είπε πως ναι. Ξαφνικά ένιωσα ότι δεν ήμουν μόνος στο δάσος, σαν κάποιος να ετοιμαζόταν να με αρπάξει από οποιαδήποτε κατεύθυνση. Γύρισα και έτρεξα όσο πιο γρήγορα μπορούσα. Ένιωθα ότι κάτι με παρακολουθούσε, ότι ανά πάσα στιγμή θα ένιωθα χέρια να με αρπάζουν από το σκοτάδι. Δεν σταμάτησα μέχρι που είδα το φως της αυλής του σπιτιού μας να γίνεται όλο και πιο ορατό μέσα από τα δέντρα. Όταν γύρισα στο σπίτι, όλοι ήταν ξύπνοι πια. Ο Τζόρτζ και όλοι οι άλλοι είχαν ένα βλέμμα τρόμου στα πρόσωπά τους όταν τους εξήγησα ότι η Μίκα γρίλιζε κοιτώντας την ορθάνυχτη πίσω πόρτα και ότι υπήρχαν πατημασιές που οδηγούσαν μέσα στο δάσος.
Όμως το πιο τρομακτικό απ' όλα ήταν ότι ήμουν απολύτως σίγουρος πως η φωνή που άκουγα ήταν του Τζόρτζ και όποιος κι αν ήταν ήξερε το όνομά μου. Σκεφτήκαμε για μισή ώρα αν έπρεπε να καλέσουμε την αστυνομία και τελικά το κάναμε. Ένας αστυνομικός ήρθε και μας έκανε απλώς μερικές ερωτήσεις, όπως αν είχε κλαπεί κάτι, αν γνωρίζαμε κάποιον που μπορεί να ήθελε να μας κάνει κακό κτλ. Ύστερα, μέσα σε μισή ώρα, και αφού μας είπε να καλέσουμε ξανά αν συνέβαινε οτιδήποτε άλλο, έφυγε. Δεν ξέρω αν όλο αυτό είχε κάποια σχέση με τις δολοφονίες που συνέβαιναν εκείνη την περίοδο στην περιοχή μας. Τίποτα άλλο δεν συνέβη ποτέ μετά από εκείνη τη νύχτα, αλλά μέχρι σήμερα δεν μπορούμε να εξηγήσουμε λογικά τίποτα από όλα αυτά. Αλλά από τότε δυσκολεύομαι πολύ να πάω μέσα ή κοντά στο δάσος μετά τη δύση του ηλίου. Η γυναίκα με τον μπλε αγιοβασιλιάτικο σκούφο. Ήταν Χριστούγεννα του 2016. Το όνομά μου είναι Τόμ και τότε ήμουν 22 ετών. Όλη η οικογένειά μας είχε μαζευτεί στο σπίτι του θείου μας, του Τζος, για να περάσουμε τις γιορτές. Ήταν παραμονή Χριστουγέννων και η οικογένειά μου, μαζί με τα ξαδέρφια μας και άλλους κοντινούς συγγενείς, αποφάσισε να πάει στο σπίτι του θείου και της θείας μας, που ήταν στο κέντρο του Μαϊάμι. Μία μέρα πριν την παραμονή των Χριστουγέννων, ο αδερφός μου, ο Νίκ και εγώ, νέοι και όντας στο Μαϊάμι, αποφασίσαμε να βγούμε έξω, μιας και λόγω των εορτών κυκλοφορούσε πολύς κόσμος και στα περισσότερα μαγαζιά, κλαμπ και μπαρ γινόντουσαν χριστουγεννιάτικα πάρτι. Ο Νίκ ήταν τότε 18, αλλά είχε ψεύτικη ταυτότητα, οπότε θεωρούσαμε πως δεν θα υπήρχε κάποιο πρόβλημα. Βέβαια, η πρώτη μας απόπειρα να μπούμε σε ένα κλαμπ που διοργάνωνε πάρτι ήταν αποτυχημένη. Όχι μόνο υπήρχε είσοδος που ήταν $150 για τον καθένα, αλλά ο πορτιέρης κατάλαβε ότι η μία ταυτότητα ήταν ψεύτικη. Εμείς όμως δεν απογοητευτήκαμε και συνεχίσαμε πηγαίνοντας σε ένα μπαρ όχι πολύ μακριά από εκεί που ήμασταν. Εκεί μπήκαμε κανονικά. Το μαγαζί δεν ήταν σαν το προηγούμενο κλαμπ, αλλά οι περισσότεροι φορούσαν σκούφους Αγίου Βασίλη και το κλίμα ήταν εξίσου γιορτινό. Ενώ ήμασταν στο μπαρ, μια μεγαλύτερη γυναίκα άρχισε να μιλάει στον Νίκ. Άκουγα μεγάλο μέρος της συζήτησής τους. Η γυναίκα φαινόταν γύρω στα 45 και την άκουγα να του λέει συνεχώς πόσο της άρεσαν οι νεότεροι άντρες. Προσωπικά μου φάνηκε κάπως ανατριχιαστικό και περίεργο, αλλά ο Νίκ μάλλον είχε τυφλωθεί από το γεγονός ότι μια γυναίκα τον φλέρταρε και πόσο μάλλον μια μεγαλύτερη. Η γυναίκα φορούσε έναν μπλε σκούφο του Άγιου Βασίλη και ένα χριστουγεννιάτικο πουλόβερ, το οποίο ήταν αρκετά προκλητικό, ειδικά στον ντεκολτέ. Οι δυο τους μιλούσαν τόση ώρα που τελικά βαρέθηκα και έπιασα κουβέντα με τους τύπους που κάθονταν δίπλα μου στο μπαρ. Ξαφνικά ο Νίκ με χτύπησε στον ώμο και μου είπε ότι θα έφευγε μαζί της. Του είπα εντάξει και ότι χάρηκα για εκείνον. Δεν έμεινα πολύ ακόμη στο μπαρ και κάλεσα ένα Uber για να γυρίσω στο σπίτι του θείου μου, θεωρώντας ότι ο Νίκ θα περνούσε τη νύχτα με τη γυναίκα. Ήμουν στη μέση της διαδρομής με το Uber όταν χτύπησε το τηλέφωνό μου. Ήταν ο Νίκ. Το σήκωσα αμέσως, αλλά στην άλλη άκρη ακούγονταν μόνο παράσιτα. Ένας περίεργος άδειος θόρυβος που μου πάγωσε το αίμα. Για μια στιγμή νόμιζα πως είχε καλέσει κατά λάθος από την τσέπη του. Όμως τότε άκουσα μια αντρική φωνή στο βάθος, που δεν ήταν του αδελφού μου. Πριν προλάβω να μιλήσω, ακούστηκε κι άλλη φωνή, πιο κοντά, πιο επιθετική. Κάποιος φώναζε. Άρχισα να λέω το όνομα του Νίκ ξανά και ξανά, όλο και πιο δυνατά, ελπίζοντας να μου απαντήσει. Τίποτα, μόνο θόρυβοι, βαριές ανάσες και μετά σιωπή. Η γραμμή έκλεισε. Η καρδιά μου χτυπούσε τόσο δυνατά που ένιωθα πως θα σπάσει. Μέχρι πριν λίγα λεπτά πίστευα πως ήταν απλώς με μια γυναίκα. Τώρα ήξερα ότι κάτι πήγαινε πολύ στραβά.
Τον κάλεσα ξανά και ξανά και ξανά, σχεδόν 10 φορές. Τελικά κάποιος απάντησε, αλλά δεν ήταν ο Νίκ. Ήταν η φωνή ενός μεγαλύτερου άντρα, με εξαιρετικά βαθιά φωνή. Όταν τον ρώτησα ποιος είναι, μου απάντησε ψυχρά ότι βρήκε το τηλέφωνο πεταμένο στο πεζοδρόμιο. Του είπα να το φέρει στο σπίτι του θείου μου ή να συναντηθούμε κάπου. Αυτός παρέμενε σιωπηλός. Δεν μου απάντησε. Άκουγα μόνο ψιθύρους και μουρμουριτά στο βάθος. Σαν να μιλούσαν άνθρωποι που δεν ήθελαν να ακουστούν. Και τότε άκουσα ουρλιαχτά. Ήμουν σίγουρος ότι ήταν η φωνή του Νίκ. Τον άκουγα να φωνάζει το όνομά μου, να φωνάζει βοήθεια και πριν προλάβω να πω οτιδήποτε, η γραμμή έκλεισε. Ζήτησα από τον οδηγό του Uber να σταματήσει αμέσως. Τα χέρια μου έτρεμαν τόσο που δυσκολευόμουν να κρατήσω το κινητό. Προσπαθούσα να καλέσω όποιον μπορούσα από την οικογένειά μου, αλλά ήταν αργά και κανείς δεν απαντούσε. Τρομαγμένος εξήγησα τα πάντα στον οδηγό και αυτός μου είπε πως το μόνο που μπορώ να κάνω τώρα είναι να καλέσω αμέσως την αστυνομία. Και αυτό έκανα. Λίγη ώρα αργότερα η αστυνομία βρισκόταν στο σπίτι του θείου μου. Ξυπνήσαμε όλη την οικογένεια και τους είπαμε πως ο Νίκ κινδύνευε. Προσπάθησα να περιγράψω τη γυναίκα από το μπαρ όσο καλύτερα μπορούσα, με οποιαδήποτε λεπτομέρεια θυμόμουν. Έπειτα, ο πατέρας μου και εγώ, μαζί με την αστυνομία, πήγαμε στο μπαρ όπου βρισκόμασταν νωρίτερα. Τότε δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από έναν άγνωστο αριθμό. Ήταν ο Νίκ. Λαχάνιαζε και με δυσκολία μιλούσε, εξηγώντας ότι τον είχαν απαγάγει και πως μόλις είχε καταφέρει να ξεφύγει. Χρησιμοποιούσε το τηλέφωνο ενός αγνώστου. Όλοι πήγαμε στο σημείο όπου βρισκόταν ο Νίκ, σε ένα ύποπτο σκοτεινό δρόμο, κάπου στο βόρειο Μαϊάμι. Όταν τον βρήκαμε, με τα βίας τον αναγνώρισα. Το πρόσωπό του ήταν γεμάτο αίματα, είχε 2 μαυρισμένα μάτια και όλα τα προσωπικά του αντικείμενα είχαν κλαπεί. Μας είπε όλη την ιστορία. Έφυγε με τη γυναίκα, η οποία ισχυρίστηκε ότι είχε καλέσει Uber. Όταν το υποτιθέμενο ταξί έφτασε στο σημείο παραλαβής, ένα ήσυχο στενό πίσω από κτίρια, ο Νίκ κατάλαβε μόλις μπήκε στο αυτοκίνητο ότι δεν ήταν Uber, ήταν παγίδα. Υπήρχαν 2 άντρες στο αυτοκίνητο που τον ακινητοποίησαν αμέσως και τον απείλησαν ότι θα τον πυροβολούσαν αν δεν κρατούσε το στόμα του κλειστό. Οδήγησαν για αρκετή ώρα και κάποια στιγμή ένας από τους άντρες κάλεσε το δικό μου τηλέφωνο και τον απείλησαν ότι θα του έκαναν κακό αν φώναζε, κάτι που τελικά έκανε. Αυτό εξηγούσε το ματωμένο πρόσωπο και τα μαυρισμένα μάτια του. Του έσπασαν το κινητό, του πήραν το πορτοφόλι, τα κλειδιά και ό,τι άλλο είχε πάνω του. Όταν το αυτοκίνητο σταμάτησε και δεν τον κρατούσαν πλέον, βρήκε ευκαιρία και το έβαλε στα πόδια. Δεν τον κυνήγησαν. Το αυτοκίνητο απλώς έφυγε με ταχύτητα και εξαφανίστηκε. Η αστυνομία, από ό,τι φαίνεται, δεν κατάφερε ποτέ να ταυτοποιήσει τη γυναίκα που φαινόταν στο υλικό από τις κάμερες του μπαρ. Ο Νίκ είπε ότι κανένας από τους άντρες δεν φορούσε μάσκα. Άλλος ένας λόγος που πίστευε πως σκόπευαν να τον σκοτώσουν. Όλο αυτό κατέστρεψε εντελώς το γιορτινό Σαββατοκύριακο, αλλά ήμασταν όλοι απλώς ευγνώμονες που ήταν ζωντανός. Το βράδυ των Χριστουγέννων ξυπνήσαμε όλοι από τις κραυγές του Νίκ μέσα στη νύχτα. Φώναζε, είναι μέσα στο σπίτι. Τον ξύπνησα από όποιον εφιάλτη έβλεπε. Παρόλα αυτά, το ότι τον άκουσα να φωνάζει είναι μέσα στο σπίτι με έκανε να θυμηθώ το ανατριχιαστικό της χαμόγελο και με έκανε να κοιμηθώ εκείνη τη νύχτα με το ένα μάτι ανοιχτό. Αν σας άρεσαν αυτές οι ιστορίες, μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι. Ακόμα και ένα σχόλιο θα βοηθούσε πολύ. Μείνετε συντονισμένοι για ακόμα περισσότερες ιστορίες.